δείχνω τα outfits μου για 365 μέρες και σήμερα είναι η μέρα 48. Είμαστε σε λίγο διαφορετικό background, διότι εκεί είμαι στη Γαλλία. Οπότε θα δείτε και τον αδερφό μου και τη μαμά μου. Έβαλα λοιπόν αυτό το φόρεμα. Επίσης, να ξέρετε, είναι το μόνο outfit που έβγαλα στην Γαλλία, διότι ήταν μικρό το δωμάτιο και από ό,τι βλέπετε φαίνονται παντού και η μαμά μου και ο αδερφός μου, δεν μπορούσαμε να τους πανθούμε. Και επίσης δεν είχαμε μπαλκόνι, οπότε ναι. Έβγαλα το bonnet και επειδή ήταν το μαλλί μου σε περίεργη κατάσταση και έξω είχε και αρκετή υγρασία, είπα να το πιάσω κοτσίδα. Το φόρεμα εντωμεταξύ είναι από Zara, είναι πανέμορφο, καθόταν τέλεια. Έπιασα αυτήν εδώ τη φανταστική κοτσίδα, η οποία την έχετε δει και ξαναδεί, αλλά πάντα έχει αυτό το πιο elegant αποτέλεσμα και μ' αρέσει και με σώζει κάθε φορά. Τα σκουλερίκια μου, αυτά εδώ πέρα από Kirky Creations, είναι από τα αγαπημένα μου, όπως και επίσης αυτό εδώ πέρα το αλυσιδάκι που προσθέτω στο λαιμό μου είναι και αυτό από Kirky Creations. Φτιάχνω λίγο έτσι τα μπουκλάκια μου. Το άρωμα που επέλεξα ήταν το My Way Ylang από Armani, είναι το καινούριο αγαπημένο μου άρωμα, το φοράω το καλοκαίρι full. Τα γυαλιά που επέλεξα είναι από AV Sunglasses και τα λατρεύω, είναι τα πλέον αγαπημένα μου, τα φοράω συνέχεια. Η τσαντούλα μου από Click και αυτή που φοράει η μαμά μου είναι η τσάντα από Click Jewels που τη φτιάχνει η φίλη μου η Ελισάβετ και είμαστε πανέτοιμες, ορίστε και από τη μαμά μου φυλάκια και αυτά.